Βασίλη λέγομαι, καθηγήτρια αγγλικών είμαι, στο 3ο γυμνάσιο και με τα παιδιά της Δευτέρας και μερικά παιδιά της Δευτέρας και της 3ης γυμνασίου αποφασίσαμε και τους συναδέλφους, κύριο Χτενέλη, κύριο Βογιατζή και κύριο Αγάθο, να φτιάξουμε, να δημιουργήσουμε αυτό το πρόγραμμα που έχει τίτλο «Παίζοντας μαθαίνω την ιστορία και τη χρήση του πυλού». Το πρόγραμμα είναι βιωματικό. Βλέπετε φωτογραφίες, τώρα μια φωτογραφία από έργα των παιδιών. Θα δούμε λίγο και στη συνέχεια κάποια στοιχεία. Η ομάδα αποτελούνταν από 23 παιδιά, βέβαια στα εργαστήρια δούλεψαν γύρω στα 13 με 15 παιδιά. Ένα μέρος της ομάδας, όταν πια ξεκινήσαμε το πρώτο κομμάτι, ήταν έρευνα γύρω από το πυλό, της χρήσης του στην τέχνη, στην οικιακή ζωή, από την αρχαιότητα σε διάφορες περιοχές του κόσμου. Και όταν το δεύτερο κομμάτι ήταν βιωματική δράση, δηλαδή φτιάξαμε ένα εργαστήριο και μέσα σε αυτό το υποτυπώδες εργαστήριο, μέσα στον χώρο του σχολείου, δουλεύαμε με τον πυλό. Ασχοληθήκαμε λοιπόν με τον πυλό γιατί τα αντικείμενα από πυλό αποτελούν σημαντικό κομμάτι της πολιτιστικής μας κληρονομιάς και γιατί ειδικότερα το νησί μας, η Λέσβος, έχει μακραίωνη παράδοση στην παραγωγή και τη χρήση του πυλού. Και ξέρουμε και τις περιοχές, κυρίως περιοχές που έχουν κατάλληλα κόμματα τα οποία χρησιμοποιούσαν για την παρασκευή πυλού, ήταν η Αγιάσος, ο Μανταμάτος, η Γέρα. Έχουμε λοιπόν το κομμάτι έρευνας, την ιστορία του πυλού, τη βιωματική επεξεργασία. Ένα τρίτο κομμάτι αποτελούσε η εκπαιδευτική επίσκεψη στο Αρχαιολογικό Μουσείο της Ακρόπολης στα πλαίσια της εξόρμησης που έκανε το σχολείο, όπου οι μαθητές του προγράμματός μας είχαν την ευκαιρία να θαυμάσουν αρχαία αγγεία διαφόρων ιστορικών περιόδων. Και τέταρτο κομμάτι στο πρόγραμμα ήταν η συμμετοχή και η επίσκεψη 2 κεραμιστών στις εργαστηριακές βιωματικές δράσεις της ομάδας μας και η δική μας επίσκεψη σε ένα εργαστήρι κεραμικής. Θα δείτε παρακάτω φωτογραφίες. 3 τμήματα αποτελούν την έρευνα του προγράμματος, ιστορία της κεραμικής μέσα στον χρόνο, κεραμική και επαγγέλματα, πυλός και τέχνη. Τα παιδιά, οι εργασίες των παιδιών στο κομμάτι της έρευνας και τα ονόματά τους, οι ομάδες των παιδιών που ασχολήθηκαν με τα 3 κομμάτια της έρευνας. Κατά τη διάρκεια λοιπόν της λειτουργίας του εργαστηρίου φτιάξαμε πρόχειρα και πρωτότυπα εργαλεία για να μπορούμε να δουλέψουμε. Δουλέψαμε απλές τεχνικές κεραμικής, διάφορες τεχνικές, όχι μία, και υποδεχτήκαμε στο σχολείο τους κεραμίστες κυρία Μάρο Κρητικού και κύριο Φάνη Τάκο. Εδώ έχουμε φωτογραφίες από την παρουσίαση εργασιών των ομάδων, παρουσιάζουν τα παιδιά την έρευνά τους και συναντήσεις της ομάδας στο υποτυπώδες εργαστήριο σε χώρο του σχολείου, σε τάξη του σχολείου. Δουλεύουμε και εμείς μαζί με τα παιδιά, μικρή και μεγάλη επί το έργο. Δουλεύουμε τις διάφορες τεχνικές, όπως σας είπαμε. Εδώ είναι από την επίσκεψη της κυρίας Κρητικού, μας βοήθησε και μας έμαθε την τεχνική του πατανά. Από την επίσκεψη του κεραμίστα κύριο Φάνη Τάκου, εκείνος μας δίδαξε την ιάλωση, πως γυαλώνονται τα κεραμικά και ήταν και εκείνος που μας έψισε τα κεραμικά, τα οποία βεβαίως εδώ είναι διάφορα κομμάτια ιάλωσης, γυαλιά, λεγόμενα γυαλιά κεραμικής. Πίσω στο πίσω μέρος του γυμναστηρίου μπορείτε να δείτε μερικά από τα έργα των παιδιών που εκτίθενται. Τα παιδιά χάρηκαν το κομμάτι εργαστήρι, βιωματική δράση.
μπατανά, με ιάλωση. Φαίνεται μέσα από το πόνημα που κάναμε ότι προσπαθήσαμε να ψηλαφίσουμε μερικές πτυχές του πυλού, γι' αυτό στηριχτήκαμε και χρησιμοποιήσαμε σχετικό υλικό που εντόπισε η ομάδα μέσα από έντυπα και το διαδίκτυο και κυρίως στηριχτήκαμε στη βιωματική επαφή με τον πυλό, δουλεύοντάς το και φτιάχνοντας ο καθένας αντικείμενα που στο μέλλον θα μας θυμίζουν τη μικρή ενασχόλησή μας με το τόσο ενδιαφέρον αυτό υλικό. Ευχαριστούμε αυτούς που μας βοήθησαν και ευχαριστούμε και εσάς. Θα συνεχίσουμε με την παρουσίαση του προγράμματος Εφηβεία και Ελεύθερος Χρόνος που έγινε από μαθητές της τρίτης τάξης. έτσι ώστε να ξεκουνηθούν από την καρέκλα και τον υπολογιστή. Έτσι βάλαμε σαν στόχους, γιατί έτσι με ακούτε? Λοιπόν, έτσι βάλαμε σαν στόχους στο πρόγραμμα, πρώτα γνωστικούς, να γνωρίσουν τα παιδιά διάφορους τρόπους ψυχαγωγίας. Δεύτερο, ψυχολογικούς στόχους, να νιώσουν καλύτερα, να χαρούν, να γελάσουν, να παίξουν. Τρίτο, να κοινωνικοποιηθούν, να έρθουν πιο κοντά ένας στον άλλο, μέσα από διάφορες δράσεις και γενικότερα να αναπτύξουν την προσωπικότητά τους σε πολλά επίπεδα. Με αυτόν τον τρόπο ξεκινήσαμε να κάνουμε ομάδες εργασίας, να συζητούμε με τα παιδιά τι τρόπους ψυχαγωγίας έχουν, ποιοι είναι οι σωστοί, ποιοι είναι λάθος τρόποι ψυχαγωγίας. Και γι' αυτόν τον λόγο ξεκινήσαμε παίζοντας κάποια παιχνίδια στην αυλή. Εδώ βλέπετε τα παιδιά που παίζουν το παιχνίδι όλοι όσοι. Όλοι όσοι έχουν έναν τρόπο ψυχαγωγίας. Καλό, κακό, αλλάζουν θέση, έτσι και γνωρίζονται και φτιάχνουν μια καλύτερη ατμόσφαιρα. Αυτό ήταν έτσι σαν πρώτη δράση. Κάναμε και ένα συναισθηματικό συμβόλαιο. Βάλαμε κανόνες βάσει των οποίων θα λειτουργούσαμε μετά στις ομάδες. Ξεκινήσαμε με συζήτηση. Το πρώτο πράγμα, πώς ψυχαγωγούμαστε, πώς πρέπει να ψυχαγωγούμαστε, τι καλά κερδίζουμε με τη σωστή ψυχαγωγία, τι χάνει κανείς με μια μορφή ψυχαγωγία, τι είναι ψυχαγωγία, τι είναι διασκέδαση. Η συζήτηση αυτή κράτησε πολύ λίγο, μία συνάντηση, γιατί το στόχος μας ήταν πιο πολύ με βιωματικό τρόπο τα παιδιά να συνηθίσουν, να γνωρίσουν, να νιώσουν τι ωραίο που είναι να ασχολείσαι με διάφορους τρόπους, να διαλέξουν σιγά σιγά και αυτό που τους ταιριάζει, αυτό που τους εκφράζει καλύτερα. Εδώ είναι καταγραμμένοι οι θετικοί τρόποι ψυχαγωγίας που πρότειναν οι μαθητές. Και άλλοι θετικοί τρόποι. Βρήκαν και φωτογραφίες σχετικά. Ανακαλύψαμε ότι ένα περπάτημα στη φύση, το ποδήλατο, η άσκηση, το παιχνίδι, αλλά και η χειροτεχνία, το κέντημα, το πλέξιμο, η ζαχαροπλαστική, η καλή κουβέντα με φίλους, η καλή παρέα, το ποιοτικό πρόγραμμα στη τηλεόραση ή στον υπολογιστή, όλα αυτά μπορούν να συνθέσουν διάφορους τρόπους ψυχαγωγίας, όπως και το καλό βιβλίο, ο καλός κινηματογράφος κτλ. Είδαμε όμως και τους
Ξεκινήσαμε πρώτα με παιχνίδια στην αυλή του σχολείου και σχετικά με τον αθλητισμό θέματα. Τα παιδιά παίζουν μπάσκετ, παίζουν βόλεϊ, παιχνίδια με μπάλες. Μιλήσαμε ότι το καλοκαίρι έχουμε το κολύμπι και άλλα παιχνίδια για νομικά και ομαδικά αθλήματα και στο τέλος κατέγραψαν και τις εντυπώσεις τους από αυτές τις δράσεις. Αυτά τα βλέπετε γραμμένα, λίγο πιο γρήγορα θα τα περάσουμε. Αφιερώσαμε 2 συναντήσεις σχετικά με το ποιοτικό, εξωσχολικό και το νομοτεχνικό βιβλίο. Τα παιδιά δεν έχουν πολύ καλή σχέση με το βιβλίο. Κουράζουν τα σχολικά βιβλία τους, με τα φροντιστήρια, με τα μαθήματα, με τα διαβάσματα και βάζουν σε αυτή την κατηγορία και το νομοτεχνικό βιβλίο. Σε αυτό μερικές φορές φταίει το ότι δεν έχουν συνηθίσει από πολύ μικρά να τους διαβάζουν και να διαβάζουν βιβλία. Έτσι είναι λίγο δύσκολο τώρα στην εφηβεία να τα φέρουμε κοντά σε αυτό. Πάντως κάναμε μια φιλότιμη προσπάθεια και τα παιδιά ενδιαφέρθηκαν μετά από ένα παραμύθι που είπαμε για τα βιβλία, ενδιαφέρθηκαν και όλα τα παιδιά δανείστηκαν βιβλία και διάβασαν σε όλη τη διάρκεια της χρονιάς. Εδώ είναι από τις συνάντησεις αυτές που κάνουμε.